Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο Ask the Guitar Coach. Η σημερινή ερώτηση έρχεται από τον Γιάννη Ηλιόπουλο, ο οποίος ρωτάει: σκέφτομαι να προσπαθήσω να μάθω να διαβάζω νότες πάνω στην κιθάρα. Πιστεύεις ότι είναι κάτι σημαντικό και απαραίτητο αυτό? Θα με βοηθήσει στο παίξιμό μου? Γιάννη, καταρχήν σε ευχαριστώ για την ερώτησή σου. Είναι μια ερώτηση η οποία είναι αρκετά συνηθισμένη σε πολλοί κόσμο. Επίσης, πολλές φορές ακούω ανθρώπους οι οποίοι έχουν κολλήσει στο παίξιμό τους και πιστεύουν ότι απλά μαθαίνοντας να διαβάζουν παρτιτούρα θα τους βοηθήσει να ξεκολλήσουν. Η απάντηση είναι ξεκάθαρη, αλλά χρειαζόμαστε λίγο περισσότερα δεδομένα. Πρώτα απ' όλα, ποιο είδος μουσικής παίζεις? Αν παίζεις κλασική κιθάρα, είναι απαραίτητο το να είσαι πολύ καλός στο να διαβάζεις παρτιτούρα. Αν παίζεις jazz κιθάρα, είναι πολύ χρήσιμο το να μάθεις να διαβάζεις νότες. Αν έχεις σκοπό να ασχοληθείς επαγγελματικά με τη μουσική με οποιοδήποτε τρόπο, τουλάχιστον σχεδόν με οποιοδήποτε τρόπο, είτε να παίζεις με κάποιο jazz τρίο κουαρτέτο, είτε να παίζεις σε μαγαζιά, είτε να κάνεις ενορχιστρώσεις για κιθάρα και άλλα όργανα, είναι απαραίτητο να μάθεις να διαβάζεις παρτιτούρα. Το θέμα όμως είναι το εξής. Η συντριπτική πλειοψηφία, και μιλάμε για πάνω από το 90% των ανθρώπων που επικοινωνούν μαζί μου, δεν έχουν κανέναν από αυτούς τους στόχους. Θέλουν απλά να γίνουν καλύτεροι rock, metal κιθαρίστες, ή τουλάχιστον σε κάποια από τα παρακλάδια της rock και metal μουσικής. Μπορεί να είναι από metalcore μέχρι progressive, μέχρι neoclassical, οτιδήποτε. Εδώ τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Εδώ πραγματικά εξαρτάται κατά πόσο θα έπρεπε ή όχι να δώσεις το χρόνο ο οποίος απαιτείται για να γίνεις καλός στο διάβασμα της παρτιτούρας. Το να διαβάζεις παρτιτούρα είναι μια διαδικασία η οποία παίρνει καιρό να αναπτυχθεί και χρειάζεται και μια σχεδόν καθημερινή, όχι απαραίτητα καθημερινή, αλλά σχεδόν καθημερινή διατήρηση. Ας δώσω ένα παράδειγμα. Αν μου έρθει ένα παιδί για να το κουτσάρω που είναι 10-12 ετών και μου πει: κύριε Αναστασάκη, θέλω να γίνω επαγγελματίας, θέλω να μπορώ να παίζω μουσική, θέλω να κάνω μια καριέρα πάνω στη μουσική, δεν ξέρω πού θα με καταλήξει αυτή η καριέρα, αλλά θέλω να κάνω καριέρα πάνω στη μουσική, η μουσική είναι η ζωή μου και έχω σκοπό να παίζω 8-10 ώρες τη μέρα κιθάρα, πείτε μου τι να κάνω. Ναι, ένα από τα πράγματα που θα του έλεγα θα ήταν για μισή με μία ώρα την ημέρα, τουλάχιστον τα πρώτα χρόνια. Αυτά που λέμε τα χρόνια που χτίζουν οι πρώτες ικανότητες, σίγουρα θα ήταν το να μάθει να διαβάζει παρτιτούρα. Επίσης, να διευκρινίσω ότι όταν μιλάμε για παρτιτούρα, μιλάμε για αυτό που λέμε single note lines. Δεν μιλάμε για οδηγούς ακόρντων, που είναι κάτι που χρησιμοποιείται σε όλα τα είδη μουσικής και είναι απαραίτητο οποιοδήποτε κιθαρίστας να ξέρει να κάνει. Μιλάμε λοιπόν για single notes, δηλαδή να πάρεις ένα κομμάτι το οποίο είναι φτιαγμένο για βιολί και να μπορέσεις να το διαβάσεις. Να μπορέσεις είτε σε μορφή sight reading prima vista, επιτόπου δηλαδή να ρίξεις μια γρήγορη ματιά και να αρχίσεις να το παίζεις, είτε με τη μορφή prepared reading, προετοιμασμένου διαβάσματος, όπου το παίρνεις σπίτι σου και με την ισχύα σου το μελετάς και βρίσκεις τις καλύτερες θέσεις για να μπορέσεις να το παίξεις αυτό το κομμάτι. Σε αυτό λοιπόν το παιδί που θα είχε τόσο χρόνο και μπροστά του και τόσο χρόνο κάθε μέρα να μελετάει, σίγουρα θα του έλεγα: ναι, παιδί μου, να δουλέψουμε και στο θέμα του διαβάσματος. Απ' την άλλη όμως, όταν μου έρχεται κάποιος άνθρωπος που είναι 20-25 χρονών, ήδη έχει μία δουλειά και με τα βίας μπορεί να ξεκλέψει μία μισή, maximum 2 ώρες την ημέρα για όλη του τη μουσική βελτίωση και μελέτη και κιθαριστική εξέλιξη, το να πει αυτός ο άνθρωπος από τις 2 ή από τη 1,5 ώρα θα βάλω τη μισή με τη 1 ώρα κάθε μέρα στο να βελτιώσω το διάβασμά μου, αυτό είναι πραγματικά χάσιμο χρόνο. Ας το εξηγήσουμε λίγο παραπάνω. Πρώτα απ' όλα, διάβασμα παρτιτούρας το κάνουμε για να μπορέσουμε να μαθαίνουμε τα κομμάτια τα οποία χρειάζεται να μπορέσουμε να παίξουμε. Είναι σίγουρο ότι τώρα πια όλα τα κομμάτια που έχουν σχέση με rock, metal, progressive και όλα τα παρακλάδια τους υπάρχουν σε ταμπλατούρα και τις περισσότερες φορές δεν είναι σε απλή ταμπλατούρα, αλλά είναι σε ταμπλατούρα με ρυθμικές αξίες. Είτε αυτή η ταμπλατούρα είναι από περιοδικά όπως είναι Guitar World, Guitar Player, παλιότερα το Guitar for the Practicing Musician και άλλα, είτε είναι μέσω του ίντερνετ, από Guitar Pro, Power Tab και οτιδήποτε άλλο, είτε είναι από βιβλία τα οποία κυκλοφορούν από τις μεγάλες εταιρείες, Mel Bay, Hal Leonard και διάφορες άλλες. Πάντα υπάρχει ταμπλατούρα και τις περισσότερες περιπτώσεις, όπως είπα, έχει και τις ρυθμικές αξίες. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται πάρα πολύ γρήγορο και πολύ εύκολο το να μπορέσει κάποιος να μεταφέρει το κομμάτι ή τη φράση την οποία θέλει από το χαρτί πάνω στην κιθάρα του. Είναι πάρα πολύ λίγα τα υλικά για τα οποία δεν υπάρχει ταμπλατούρα. Ένας άνθρωπος όμως που παίζει 1 με 2 ώρες την ημέρα έχει τόσα άλλα πράγματα τα οποία πρέπει να κοιτάξει, τα οποία είναι πολύ πολύ πιο σημαντικά, όπως είναι οι γνώσεις των θέσεων πάνω στην κιθάρα, όπως είναι η σωστή τεχνική η οποία χρειάζεται, όπως είναι ο αυτοσχεδιασμός και η φρασιολογία, που πραγματικά το διάβασμα της παρτιτούρας θα έπρεπε να είναι πολύ πολύ χαμηλά στις προτεραιότητες του.
Κάνει κακό? Όχι, καθόλου κακό δεν κάνει. Καλό κάνει και είναι και χρήσιμο. Απλά δεν είναι σημαντικό ή επίγον. Ενώ υπάρχουν άλλα πράγματα τα οποία είναι σημαντικά και επίγοντα. Οπότε λοιπόν, για να απαντήσουμε την ερώτηση, αν παίζεις ροκ κιθάρα, γενικά έχεις σκοπό να ασχοληθείς με κάποιο είδος της ροκ και τα παρακλάδια της και παίζεις περίπου μέχρι 2-2,5 ώρες την ημέρα κιθάρα, γιατί τόσο μπορείς να αφιερώσεις λόγω της δουλειάς σου και της ζωής σου γενικότερα, τότε όχι, μην ασχοληθείς με το διάβασμα. Αν όμως είσαι σε μικρότερη ηλικία ή έχεις σκοπό να ασχοληθείς με άλλα είδη μουσικής, όπως είναι η κλασική ή όπως είναι η jazz, και έχεις τη δυνατότητα να αφιερώσεις περισσότερο χρόνο στη διάρκεια της ημέρας από 4 ώρες στο όργανο, τότε ναι, σίγουρα ασχολήσου με το να μάθεις να διαβάζεις νότες καλά και να αποκτήσεις την ικανότητα και για prima vista και για prepared διάβασμα.